καταλαβαίνει κανείς ότι είστε σε ένα σταυροδρόμι και θα πρέπει να ληφθούν κρίσιμες αποφάσεις. Το λέω και για τις αντιφατικές δηλώσεις, θα μου επιτρέψετε να πω, βουλευτών κατά το προηγούμενο διάστημα, γιατί υπάρχει ένα νέο κόμμα από τον πρώην Πρωθυπουργό. Δεν ξέρω αν υπάρχουν σιρήνες. Ξέρω όμως ότι υπάρχει και προβληματισμός δεδομένης της δημοσκοπικής, ας το πούμε, υποχώρησης που είδαμε το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, καταρχάς, νομίζω ότι και οι δύο σας είστε πάρα πολύ ευγενικοί. Η κατάσταση είναι χωρίς προηγούμενο. Και δεν ξέρω αν υπάρχει απλά καπνός. Ξέρω ότι πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζει το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, το σύνολο του προοδευτικού χώρου στους συμπολίτες μας, διότι καταλαβαίνω και τους δύο ότι υπάρχει ένα τεράστιο ενδιαφέρον όσον αφορά τις αντιφατικές δηλώσεις. Πώς θα γεμίσουν οι σελίδες, πώς θα γίνουν τα ρεπορτάζ, έτσι, πώς θα δεν είναι τώρα μόνο το δημοσιογραφικό ενδιαφέρον για να γεμίσουν τις σελίδες. Όχι, το αντίθετο λέω. Είναι κάτι που προκαλείται από εμάς τους ίδιους. Το ζήτημα είναι ότι τι χρειά έχουν όλα αυτά και πρέπει να αλλάξει γρήγορα η κουβέντα, γιατί πιστέψτε με, στο Εγάλεο και στο Περιστέρι, στο Ήλιον και στο Καματερό, κανέναν δεν ενδιαφέρουν αυτές οι αποφάσεις που θα μου επιτρέψετε ευθύς εξ αρχής να σας πω ότι έπρεπε να είχαν πάρθει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και εξηγούμε. Είτε μας αρέσει είτε όχι, οι δημοσκοπήσεις αποτυπώνουν μία εικόνα που παρά τις μεγαλοστομίες και τους μικρομεγαλισμούς τύπου και με μόνο μία ψήφο διαφορά θα βρεθούμε πάνω από την κυβέρνηση δεξιάς. Αναφέρομαι στη γνωστή ρίση ατάκα που αποδίδεται στα στελέχη του ΠΑΣΟΚ, αλλά και για τα υπόλοιπα κόμματα και για το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και για την ΕΑΡ και για τη Μέρα 25 δείχνουν ότι η απόφαση του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία τόσο σε επίπεδο συνεδρίου όσο και σε επίπεδο Κεντρικής Επιτροπής ήταν τραγικά διορατική. Χωρίς συμμαχίες δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να αποτινάξουμε από πάνω μας μια δεξιά κυβέρνηση που επίσης δεν έχει προηγούμενο από το 1974 και μετά. Και αν τα 7 χρόνια ήταν καταστροφικά, το ενδεχόμενο να έχουμε 11 χρόνια αυτά θα είναι ισοπεδωτικά. Κυρία Δούρου, συμμαχία με ποιους? Γιατί είχαμε δει μαζί, αν θυμάσαι Χρύσα, την συνέντευξη του κυρίου Φάμελου. Καταλαβαίνει κανείς ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να κινηθεί συμμαχικά, γιατί πιστεύει ότι αυτός είναι ο μόνος τρόπος για την ανατροπή, κάτι που και εσείς περιγράφετε, είναι η συλλογική σας απόφαση. Αλλά αυτή τη στιγμή το ΠΑΣΟΚ λέει όχι στις συμμαχίες. Το κόμμα του κυρίου Τσίπρα λέει όχι στις συμμαχίες. Αναρωτιέμαι λοιπόν, με ποιους θα συμμαχίσετε? Σωστό. Είναι ένα εύλογο ερώτημα και εδώ υπάρχει ο κίνδυνος να επαναληφθεί το τραγικό 2023, όπου ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία με συνέπεια στις καταστατικές αρχές της Δημοκρατίας και της Αριστεράς πρότεινε η απλή αναλογική να είναι με μια μεγάλη ευκαιρία ώστε να αναχαιτήσουμε, ξαναλέω, την επέλαση μιας κυβέρνησης που δεν χρειάζεται. Εσείς κάθε μέρα λέτε τι γίνεται με τη στεγαστική κρίση, λέτε τι γίνεται με την οικονομία, με την ακρίβεια. Τα θέματα που αφορούν όλο τον κόσμο και εσάς φαντάζομαι, δεν υπάρχει κάποια εξαίρεση. Ακριβώς. Κοιτάξτε, οφείλουν οι αιρετοί του Ελληνικού Κοινοβουλίου να τους αφορούν αυτά τα θέματα. Λυπάμαι όμως πάρα πολύ που δυστυχώς μερίδα εξ αυτών το τελευταίο χρονικό διάστημα είναι στο δημόσιο βίο, διότι απαντάνε στο τι θα γίνουν όταν μεγαλώσουν. Δεν απαντάνε στο τι εκπροσωπούν, γιατί έχουν βρεθεί εντός του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Απλώς τους ρωτάτε και τους ρωτάτε βάσει των δηλώσεών τους σε ποιο κόμμα θα μεταεπιδίσουν. Επανέρχομαι λοιπόν στο ερώτημα του κύριου Τσιγουρή για να μην φαίνεται ότι μάλλον θα το αποφύγει. Το αποφεύγει. Το αντίθετο. Για δώστε μου λίγο τηλεοπτικό χρόνο. Για να μην φαίνεται ότι το αποφεύγετε, λέω. Όχι, συμφωνώ μαζί. Ναι. Λοιπόν, τι έγινε το 2023? Υπήρξε μια στρατηγική ήττα της απλής αναλογικής και μια λαμπρή ευκαιρία για το δημοκρατικό κόσμο να μην επιτρέψει τη Νέα Δημοκρατία να συνεχίζει στην άσκηση αυτών των πολιτικών. Και φοβάμαι ότι τώρα πάμε να επαναλάβουμε το ίδιο. Διότι τι είπε ο κύριος Τσιγουρής και σωστά, αφού κανένας δεν θέλει να συμμαχίσει και να συμπαραταχθεί με κανέναν, δεν μπορούμε να επιμένουμε στο ίδιο επιχείρημα. Και γι' αυτό είπα με πόνο ψυχής σε καλούσα συναδέρφους ότι θα πρέπει γρήγορα να συνεδριάσουν τα όργανα και γρήγορα να επαναεξετάσουμε
αυτή τη συνεπή στάση που φαίνεται τουλάχιστον ότι από τα άλλα κόμματα δεν βρίσκει αποδοχή και ο λαός θα κρίνει όπως έκρινε και το 23, που το Πασόκ νόμιζε ότι επειδή δεν θα δεχτεί τη συνεργασία μέσω της απλής αναλογικής θα βρεθεί στην πρώτη θέση. Τα χαΐρια τα είδαμε. Κυρία Δουρού, βλέπω ότι είστε συνειδητοποιημένοι ότι έχουν γίνει κάποια λάθη στο ΣΥΡΙΖΑ. Πιστεύετε ότι τίθεται θέμα διάλυσης από εδώ και πέρα? Ότι κοιτάξτε, μπορεί να φτάσει ακόμα και εκεί? Το άκουσα κι εγώ να το προτείνουν στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι να το λέει η Χρύσα, για να της αποδώσω δόλο ή όλα αυτά τα στερεοτυπικά που αποδίδουν στους δημοσιογράφους. Και δεν σας κρύβω ότι έπρεπε να το ξανακούσω, για να είμαι σίγουρη ότι, όπως έλεγε η σχολεμένη γιαγιά μου, δεν με γυαλώνουν τα αυτιά μου. Λοιπόν, αυτά είναι φεδρότητες, για να μην πω κάτι άλλο. Διότι όταν κάποιος εκλέγεται μέλος της Κεντρικής Επιτροπής, σημαίνει την ίδια στιγμή ότι ένας συμπολίτης μας, χωρίς φιλοδοξίες, χωρίς ιδιοτέλεια, είτε στο βορρά είτε στο νότο της πατρίδας μας, τον επιλέγει για να τον εκπροσωπεί στα ανώτατα όργανα του κόμματος. Και αυτός έρχεται και προτείνει ή αυτή την αυτοδιάλυση αυτού του κόμματος. Τα λέω τόσο απλά, διότι σας είπα ότι και εγώ δεν μπορούσα να κατανοήσω όταν το άκουσα, για να το καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές μας και οι τηλεθεάτριές μας. Πάμε λοιπόν πίσω σε αυτό που σας έλεγα για το τι πρέπει να γίνει. Αφού βλέπουμε αυτή τη στιγμή να μην έχουμε διδαχτεί τα μαθήματα με το παράδειγμα που σας είπα της απλής αναλογικής, να μην έχουμε εδώ και πάρα πολλούς μήνες πάρει μία σειρά αποφάσεων που, αν μη τι άλλο, να προσπαθήσουν να υλοποιήσουν την σπουδαία αυτή απόφαση του Συνεδρίου και της Κεντρικής Επιτροπής, σημαίνει ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Γιατί ξέρετε, όταν κάποιος επίσης σε στέλνει στην ηγεσία του κόμματος, δεν σε στέλνει για να διαπιστώνεις τα προβλήματα, διότι αλλιώς θα πήγαινε ο ίδιος στη θέση σου, η ίδια. Σε στέλνει για να τα λύσεις. Δηλαδή, θα μπορούσε εδώ και πάρα πολύ καιρό, πώς το καταλαβαίνω εγώ, να υπήρχε μία επιτροπή συντρόφων και συντροφισσών με ένα μίνιμουμ θέσεων, το οποίο θα το απέφθηναν με συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα και με διαπραγματεύσεις στα υπόλοιπα αυτοπροσδιοριζόμενα, βάσει και του καταστατικού τους, όχι μόνο των δηλωθέντων, προοδευτικά κόμματα, και να προχωράγαμε. Τώρα εσείς είστε αναγκασμένοι, και ακόμα δεν το έχετε κάνει, να με ρωτήσετε τι θα γίνει. Θα μείνω εγώ στο ΣΥΡΙΖΑ, θα πάω κάπου αλλού? Και νομίζω θα ήταν το επόμενο ερώτημά μας. Και αν θα κατέβει ο ΣΥΡΙΖΑ, κυρία Δούρου, και αν θα κατέβει ο ΣΥΡΙΖΑ με δικό του ψηφοδέλτιο στις εκλογές? Μπράβο. Θέλω να σας πω ότι είστε αναγκασμένοι και οι δυο σας να με ρωτάτε πράγματα που λυπάμαι πάρα πολύ. Δεν τα ξεκινήσατε εσείς, όπως λέγαμε όταν παίζαμε στις γειτονιές παιδάκια. Το άλλο παιδάκι άρχισε να σας πειράζει. Αντί να συζητάμε το γεγονός ότι πάρα πολύ έγκαιρα ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία κατέθεσε στο δημόσιο διάλογο συγκεκριμένες πολιτικές προτάσεις για τη στεγαστική κρίση που ταλανίζει τους νέους. Αλλά να μου επιτρέψετε και εδώ να προσθέσω και κάτι άλλο. Λέμε για τα νέα ζευγάρια που δεν μπορούν να κάνουν παιδιά, διότι δεν έχουν τη δική τους στέγη, που δεν μπορούν να έχουν ένα αξιοβίωτο. Και δεν συζητάμε, ίσως με αυτή την κολακία προς τους νέους ανθρώπους, δεν συζητάμε τι σημαίνει να είσαι ηλικιωμένος και να σε πετάξει έξω ένα φαντ. Που μπροστά σου δεν έχεις όλη τη ζωή, είτε για να σηκωθείς να φύγεις, είτε για να ελπίζεις. Αντί λοιπόν να συζητάμε αυτά, αντί να συζητάμε τις πρωτιές που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, είμαστε αναγκασμένοι, όσοι και όσες δεχόμαστε τις φιλόξενες προτάσεις σας για να μπούμε σε δημόσιο διάλογο, σε εθνικής εμβέλειας κανάλια, να λέμε τι θα γίνουμε όταν μεγαλώσουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα μετά και την 3η 26 Μαΐου που ο Αλέξης Τσίπρας ανακοίνωσε τον καινούριο φορέα, όπως έλεγε και μια παλιά ψυχή, νέα κατάσταση, νέα καθήκοντα. Και θα πρέπει πιστεύετε να ότι ο κύριος Τσίπρας ήρθε για να ενώσει ή για να διαλύσει? Τώρα πάτε να τα λέω εγώ, να μην τα λέτε εσείς, γιατί είστε ευγενέστατοι πρωί-πρωί. Τώρα πάτε σε ένα επιχείρημα κάποιων δυνάμεων και κάποιων προσώπων πάλι εντός του δημοκρατικού χώρου που τους στείλει ο Τσίπρας για τη δημοσκοπική κατάρρευση. Λοιπόν, δεν είμαι από τους ανθρώπους, ούτε στο σχολείο, ούτε στο πανεπιστήμιο, ούτε στην εργασία μου, που μου φταίγε το άλλο παιδάκι, ο συμφοιτητής μου ή ο συναδερφός μου. Είμαι από εκείνους τους ανθρώπους που λέω ότι πρέπει να αναλάβουμε τις ευθύνες μας. Και έχουμε ευθύνες, γιατί το τελευταίο χρονικό διάστημα είμαστε σε μία αδράνεια. Και αυτές οι ευθύνες δεν επιμερίζονται με τον ίδιο τρόπο σε όλους, ούτε μπορούμε να ρίξουμε το ανάθεμα
στους γύρω μας. Έχουμε μια τεράστια ευθύνη και πρέπει να αποτιμήσουμε γιατί δεν επιτεύχθη και δεν υλοποιήθηκε η απόφαση του Συνεδρίου και της Κεντρικής Επιτροπής. Κυρία Δούρου, ο κύριος Τσίπρας, ακούμε τους εκπροσώπους του νέου κόμματος λένε όχι σε πολιτική συνεννόηση, όχι σε συνεργασία με κεντρική συνεννόηση. Είδαμε το Πασόκ σταθερά ήδη από το 2019 λέει όχι στις συμμαχίες προεκλογικά. Εσείς έχετε μια κεντρική επιτροπή μπροστά σας. Όπως είπατε, τα στελέχη, οι πολιτικοί και πολύ περισσότερο οι ηγεσίες δεν είναι για να διαπιστώνουν τα προβλήματα. Τι θα αποφασίσετε? Το θέμα είναι, θα κατέβει ο ΣΥΡΙΖΑ στις εκλογές αφού εισπράττει αρνήσεις για συνεργασίες? Άρα, κύριε Τσιγουρή, να ξεκαθαρίσουμε, ενδεχομένως μετεπιτάσεως, αφού το λέω με άλλα λόγια αυτή τη φορά, ότι για το γεγονός ότι δεν επιτεύχθη αυτή η συνεργασία δεν φταίει η ανακοίνωση μόλις πριν μερικές μέρες του καινούριου φορέα. Γιατί προφανώς, αυτό ήταν πάρα πολύ εύκολο να τον... Προφανώς, όχι, το λέω να συνοηθούμε. Ένας νέος φορέας δημιουργείται και καλεί τους πολίτες να τον ψηφίσουν. Άρα δηλαδή ως ένα σημείο λειτουργεί και ανταγωνιστικά απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς τι θα κάνετε? Δηλαδή ακούμε τον κύριο Φάμελο να λέει εμείς θα κατεβούμε ενωτικά. Ενωτικά δεν προκύπτει αυτή τη στιγμή από πουθενά, πλην μιας ή δύο πολιτικών κινήσεων που τις ξέρετε. Και θέλω να ρωτήσω αν πρέπει θα παραμείνετε παρατηρώντας τα πράγματα ή αν θα πάρετε αποφάσεις ότι τραβάτε κανονικά την πορεία σας. Γιατί δεν το λέω μόνο εγώ, το λένε και αρκετά κορυφαία στελέχη. Άρα, κύριε Τσιγουρή και κυρία Φωσκόλου, λέω το εξής. Τώρα δεν υπάρχει άλοθη, δεν υπάρχει δικαιολογία και θα πρέπει ο τρόπος με τον οποίο θα συνεδριάσουμε τόσο στην Πολιτική Γραμματεία όσο και στην Κεντρική Επιτροπή να υπάρχει μία εισήγηση για το πώς θα πορευτούμε από εδώ και πέρα. Διότι, ξαναλέω, είναι μπροστά μας, αν δεν το καταλαβαίνουμε δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο, είναι μπροστά μας η επανάληψη του 2023. Και τώρα, για όποιον αγωνιά σε σχέση με αυτή την κουβέντα, γιατί ξαναλέω φοβάμαι ότι οι αγωνίες του κόσμου που πρέπει εμείς να εκπροσωπήσουμε είναι άλλες, είναι άλλη προτεραιοποίηση, τα οικονομικά, η ακρίβεια, τα καύσιμα, η ενεργειακή κρίση. Λέω λοιπόν ότι σε αυτή την Κεντρική Επιτροπή θα πρέπει να πάρθουν αποφάσεις και να πάρθουν αποφάσεις με σεβασμό στα όσα ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία έχει προσφέρει στην ελληνική πολιτική σκηνή και βασικά στην ελληνική κοινωνία και με έναν σεβασμό που πρέπει να τον ανακτήσουμε, γιατί το τελευταίο χρονικό διάστημα, όχι επειδή φταίνε κακοί δημοσιογράφοι, όχι επειδή φταίει ο καινούριος φορέας του Αλέξη Τσίπρα, αλλά επειδή μία σειρά στελεχών παρήλασαν στις τηλεοράσεις, ταΐζοντας περαιτέρω την αναξιοπιστία που έχουν οι πολίτες απέναντι στους πολιτικούς και άρα κατ' επέκταση και στην πολιτική μεΐτα. Και αυτό είναι μια ζημιά που δεν γίνεται για το χώρο μόνο του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Γίνεται για την αστική κοινοβουλευτική δημοκρατία, για την ίδια τη δημοκρατία, όταν οι πολιτικοί παρελάβουν στα κανάλια και η αγωνία τους είναι πώς θα επιβιώσουν την επόμενη εκλογική περίοδο. Με τον Παύλο Κολάκη στην Κεντρική Επιτροπή, κυρία Δούρου, πριν σας καλημερίσουμε, γιατί υπάρχει μεγάλη κουβέντα γι' αυτό. Ναι, και είναι κρίμα που υπάρχει μεγάλη κουβέντα γι' αυτό, όταν εδώ συζητήσαμε και οι τρεις μας ότι κινδυνεύουμε να προχωρήσουμε σε νέα κοινοβουλευτική θητεία με κυβερνόσα παράταξη τη Νέα Δημοκρατία, αυτή του Predator, των σκανδάλων, των δικτών ακρίβειας που ξεπερνούν το μεσόωρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και εμείς να συζητάμε για το αν το καταστατικό επιτρέπει στον πρόεδρο την ίδια στιγμή που διαγράφει έναν στέλεχος από την κοινοβουλευτική ομάδα να το διαγράφει και από τα όργανα του κόμματος. Και αυτά είναι δική μας ευθύνη. Κυρία Δούρου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο και το πρωινό ξύπνημα. Ελπίζουμε την άλλη φορά να τα πούμε από κοντά με εξελίξεις ευχάριστες για όλους. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με εξελίξεις ευχάριστες όχι για το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Για τους πολίτες, γι' αυτό λέω για όλους. Εκπροσώπηση με αξιοπρέπεια, τονίζω τη λέξη αξιοπρέπεια, με εκπροσώπηση με αξιοπρέπεια